Αξία γενοκτονίας του Νίκου Λιγερού. Η αξία της γενοκτονίας προέρχεται από τον διαχωρισμό που προκαλεί στους ανθρώπους του μέλλοντος. Η γενοκτονία υπάρχει λόγω των κτηνών που την διέπραξαν εις βάρος της ανθρωπότητας. Η ύπαρξή της όμως δημιουργεί μια διακλάδωση, διότι οι επόμενοι άνθρωποι καθορίζονται από αυτούς. Ο αγώνας για την αναγνώρισή της από τον θήτη, το σύστημα, μεγαλώνει τους ανθρώπους, γιατί αυτό το έργο είναι εκ φύσης υπεράνθρωπο, αφού αφορά ένα έγκλημα κατά της ανθρωπότητας. Κάθε άνθρωπος έχει πια ένα χρέος μνήμης. Πρέπει να πάρει την απόφαση να μην ξεχάσει για να απελευθερωθεί από την κοινωνία της λύθης και της αδιαφορίας. Γι' αυτό υπάρχουν τα ανθρώπινα κάρβουνα. Είναι ένας τρόπος για να δουν οι άνθρωποι ότι πρέπει να γνωρίζεις για να μπορέσεις να αναγνωρίσεις τη γενοκτονία. Για να δεις τον θάνατο, πρέπει να ξέρεις τι σημαίνει ζωή. Αλλιώς, πεθαίνεις πριν καν να ζήσεις. Πώς να βοηθήσεις ένα λαό όταν δεν γνωρίζεις καν την ύπαρξή του? Στην πραγματικότητα το πρόβλημα είναι πιο θεμελιακό. Αυτός ο λαός που δεν γνωρίζεις ανήκει στην ανθρωπότητα. Έτσι στην ουσία είναι αυτή που δεν συνειδητοποιείς. Όταν είσαι εγκλωβισμένος μέσα στην κοινωνία, τα ανθρώπινα στοιχεία παραμένουν αόρατα για σένα. Ενώ εδώ φαίνεται η αξία της γενοκτονίας για σένα, διότι έχει τη δυνατότητα να σε ξυπνήσει για να ξεφύγεις επιτέλους από αυτόν τον ύπουλο εγκλωβισμό. Το βάρος και το μέγεθος του εγκλήματος κατά της ανθρωπότητας είναι τόσο μεγάλα που δεν μπορεί να τα αντέξει η κοινωνία. Δεν είναι ανθεκτική για τέτοιο πλήγμα και αναγκάζεται να αποδεχτεί ότι υπάρχει ένα πρόβλημα που δεν μπορεί να διαχειριστεί. Με αυτόν τον τρόπο καταραίει η εικόνα της απόλυτης κυριαρχίας της κοινωνίας. Τότε μερικά άτομα μπορούν να μετατραπούν σε ανθρώπους ικανούς να αναγνωρίσουν τις γενοκτονίες και το έργο των δίκαιων. Αλλιώς δεν θα είχαν καν τη δυνατότητα της αλλαγής φάσης, ή τουλάχιστον όχι σε τέτοιο μέγεθος. Τα ανθρώπινα κάρβουνα δείχνουν πόσο λίγο γνωρίζουμε τα θύματα της γενοκτονίας και πόσο καλά τα ήξεραν το σύστημα, οι θύτες, τα κτίνη. Δίχως αυτήν την ουσία, δεν είναι δυνατόν να αντισταθεί στην εξουσία που καταπατά όχι μόνο τα δικαιώματα των ανθρώπων, αλλά και της ανθρωπότητας. Αφού υπάρχει γενοκτονία, το πρέπον είναι να τη χρησιμοποιήσουμε για να γίνουμε άνθρωποι με τον αγώνα μας.